Δεύτερον, είπαμε, κάνουμε υπερέκταση του κεφάλι του. Υπερέκταση κάνουμε το δεξί του χέρι, το οποίο το βάζουμε κάτω από τα χέρια. Να η υπερέκταση. Μετά λέμε πίνονται 3 με 4 εμφυσίσεις στην αρχή το πίνει της ζωής. Γιατί πολλοί με τις εμφυσίσεις να πάνε μπρος και η αναπνοή και η καρδιά. Πώς πίνω τις εμφυσίσεις? Πίνω τη μύτη με το αριστερό χέρι, κάνει κάποιο μικρέ. Πίνω τη μύτη με το αριστερό χέρι και κάνω στόμα με στόμα. Μία εκπνέει από μόνο του, μετά 2, έτσι, εκπνέει από μόνη της 4 φορές. Και μπορεί να πάρει. Μετά κάνω συνδυασμό μαλάξεων και εμφυσίσεων. Και σας είπα ότι αν εδώ είναι το στέρνο, εδώ είναι το στέρνο, εδώ είναι η ψυχοειδής απόφυση που τελειώνει το στέρνο, 3 εκατοστά θα πάνω, δηλαδή εδώ βάζω την αριστερή μου παλάμη και σε ορθή γωνία με την αριστερή τη δεξιά και κάνω αυτό. 1, 2, 3, μπορεί να σηκώνω τα χέρια, 4, 5, βλέπετε, 6. Στη λουδοβίκη γωνία πάνω. Τώρα, η άλλη μέθοδος είναι η εξής. Το αριστερό του χέρι, παλαγοπαλαγική άποψη, στη φυλή του μας εδώ και τη φυλή του μαστού, βάζεις εκεί και το χέρι εκεί. Δηλαδή, τελείως έχει θέση στη λουδοβίκη γωνία πάλι, παλάτι. Πλέκω τη δεξιά, βλέπετε πως την έτρεξα, και κάνω πάλι αυτό. 1, 2, 3, 4. Θα πει κανείς εγώ θέλω γρήγορα να το πάω και θα πει κάτι εγώ που θα πάω αργά. Όχι μάτια μου. Θα γίνει με το φυσιολογικό σου ρυθμό. Δηλαδή, όταν φτιάχνεις το ρυθμό σου, δεν σου δίνει τάκ, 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 τάκ. Σου δίνει δηλαδή 1, 2, 3, 4. Έχεις κάνει τις μαλάξεις. Στην πάλακο στην πύλη του μαστού, λέγω 1, 2, 3, 4. Ρίχνω όλο μου το βάλει και όλη τη βία. 5, 6. Και μετά, όταν τελειώσει 30, κάνω το αριστερό χέρι εδώ, το δεξί κοινό τη μύτη. Μία, εκπνέει από μόνος του. 2. Το καταλάβατε? Λοιπόν, ποιος θέλει και αυτό εδώ είναι μισό. Αυτό το οχό γιατί που πιέζω το οχό, που σηκώνει εδώ η καροτίδα σε εσάς και μπορεί να ψηλαφίσει το σφιγμό εδώ από την καροτίδα. Σας είπα το σφιγμό το ψηλαφάνω στο κεντρικό γοτρίο. Αντίστοιχα προς τον αντίστοιχα. Αλλά και να μην μπορέσω εδώ πέρα, τότε είναι πολύ εύκολο βάζοντας αριστερά στο λαιμό ή δεξιά στο λαιμό, όπως εδώ πέρα τώρα ας πούμε, εγώ ψηλαφάω το πιέζοντας αυτό που σηκώνει η καροτίδα, σαν να είναι ζωντανή. Και δίνει σφιγμό εδώ πέρα, έτσι. Λοιπόν, θέλω τώρα να έρθει ένας να ψηλαφίσει το σφιγμό. Ποιος θέλει να ψηλαφίσει το σφιγμό στην καροτίδα? Θα του δίνω εγώ το σφιγμό και θα μου πει πόσος είναι. Έλα εσύ. Έλα. Βάζω ένα από το πάνω και βάζω και έτσι στην αριστερή καροτίδα. Στην αριστερή καροτίδα. Λοιπόν, πες μου πώς είναι ο σφιγμός. Ψηλαφάς. Μετράς τα 10 δευτερόλεπτα και παραπλασιάζεις επί 6. Ωραία. Έλα, μέτρα εδώ. Πώς είναι ο σφιγμός? 12. Μπράβο, εντάξει. 72. Έτσι, 12 και 6, 72. Τώρα θέλω έναν να έρθει να κάνει το φιλί της ζωής. Το φιλί της ζωής, μόνο το φιλί της ζωής. Ποιος θα έρθει? Έλα σου και σκοτήκες, κάνε το φιλί της ζωής. Να δω που θα βάλεις το χάπι χέρια, ποιο χέρι θα βάλεις? Κάνει υπερέκταση. Με το αριστερό κλείνει τη μύτη, παίρνει βαθιά αναπνοή και φυσά σώμα με σώμα. Κάτσε, ωραίος. Θέλω τώρα ένα άλλονα να μου κάνει μαλάξεις. Έλα. Κάτω που βάζω για να δεν το εξηγήσω. Κάτω που βάζω. Έλα πάνω. Με ποια μέθοδο θα κάνεις μαλάξεις? Του Έλληνα καθηγητή του Βράικου, τι μέθοδο? Είναι η μέθοδο του Βρετανικού Ελληνικού Σταυρού. Του Βράικου. Κάνεις λοιπόν, γεια σου εδώ. Πού είναι η λογική ευκολία? Βρέθηνα, εδώ είναι το στέρνο, εδώ είναι η λαβή του στέρνου. Έτσι, ναι, βάλε. Και σε κάθε τι,
Έτσι, πας λίγο πιο εκεί, λίγο πιο προς τα κάτω πας. Έλα. Σωστός, κάτι κάτω, πάντα γελιάς. Ένας με τη μέθοδο Νάτι να κάνει μπαλάξεις του Βρετανικού Εθνικού Σταυρού. Ποιος θα έρθει. Έλα. Βγάζω του βάζω. Όχι, με τη μέθοδο του Βρετανικού Εθνικού Σταυρού θα πας, θα βρεις τη στηρίζει του αυτού. Τι βρείτε, τι θα βάλεις. Αυτό το δάχτυλο, αυτό, ώστε αυτή η άκρη να είναι εκεί. Πλέξτε τη δεξιά. Ρε πατάκι, να βλέπουμε. Πλέξτε τη δεξιά. Έλα, κάνε. Ρίξτε περισσότερο το βάρος σου. Έτσι τώρα, έτσι τώρα, έτσι τώρα. Έτσι, κάτσε, ωραία. Το καταλάβαμε. Αν δεν άφηνε άλλος ένας με τη μέθοδο του Βρετανικού Εθνικού Σταυρού να κάνει μαλάκα. Άλλος ένας, ποιος θέλει να. Έλα. Κάτω το πάρω. Για τη μέθοδο του Βρετανικού Εθνικού Σταυρού. Αυτό δεν είναι πάει το αριστερό. Βλέπετε τι έβαλε. Η παρακοχαραγική άρθρωση του μεγάλου δαχτύλου στη στιγμή του παντού. Λέξτε τη δεξιά. Πίεσε τώρα μόνο στο βάρος του όρθου. Ωραία, και ο ρυθμός του καλώς είναι. Κάτσε. Θα έρθει τώρα ένας άλλος με τη μέθοδο του Έλληνα καθηγητή του Λαϊκού του Πανεπιστημίου Αθηνών. Ένας άλλος. Έλα για να πεις σειρά κάποιος τώρα. Ποιος θα έρθει. Έλα, πάρε. Έλα. Έλα. Λοιπόν, αν είναι τη μέθοδο του Πανεπιστημίου Αθηνών. Λουδοβίκιο Γωνία, εκεί, κάθετα, πίεσε. Και ο ρυθμός του καλώς.